Έχετε έρθει στην Ελλάδα από τη Συρία. Εν τω μεταξύ, Μισουρία. Από ό,τι ξέρουμε, στη χώρα σου γίνεται εδώ και δύο χρόνια ένας εμφύλιος πόλεμος. Με την Αμνάρη, μην χαλά, ο Αβελσεντέν, φιάντκομ πι Σούρια, χαρμπαχλία. Θα ήθελα να μας περιγράψεις λίγο τη ζωή στη Συρία αυτά τα δύο χρόνια. Πώς ήταν η ζωή στη διάρκεια του πολέμου. Μπορείς να μας πεις για την ποιότητα της ζωής μέσα από τις δύο χρόνια στη Συρία. Πώς ήταν η ζωή στη διάρκεια του πολέμου. Πρώτα απ' όλα, كل شيء عم تشوفوه انتو هلا وصلكم هذا جزء يعني تقريبا ربع الحقيقة لسه ما وصلكم بصورة كاملة. Όλα αυτά που βλέπετε ακόμα στα media κτλ. Δεν αποτελούν ούτε καν το 1 τέταρτο της πικρής πραγματικότητας. قد ما شفتوا وحشية بالصور، قد ما شفتوا إساءة بالصور، هي فقط لوسط الإعلام اللي كان في قدامك اليوم، لا أكثر ولا أقل. Όση αγριότητα έχετε δει στα μέσα ενημέρωσης, είναι αυτά μόνο αυτά δηλαδή, που μπορέσαν τα media να τα πιάσουν. Τα άλλα είναι πολύ χειρότερα. بداية الأزمة كان فرضا المنطقة أنا ساكن فيها يصير عليها قصف أو يصير فيها ضرب نار ننتقل على منطقة ثانية. Στην αρχή του πολέμου που ξεκίνησε, είχαμε μια ελαττική λύση ότι όταν ξεκίνησε ο πυροβολισμός, ο βομβαρδισμός σε μια περιοχή, μετακομίσαμε σε άλλη περιοχή. Είχαμε και το πρόβλημα των μπλόκων, των τοπικών μπλόκων που μας ελέγχανε κτλ. Γιατί εγώ έμεινα στην περιφέρεια της Δαμασκού. بس مع مرور الوقت صرنا نحن اللي بدنا نهرب لعندهم كمان هن بدهم يهربوا يعني صار انه ضرب اكثر من منطقه ما صفى انه تهرب لمنطقه ثانيه سينيكه όμως οι συνθήκες γίνανε ακόμα χειρότερες σε αυτούς που τους είχαμε εμείς σαν μια λύση για μας να πάμε εμείς σε αυτούς τελικά αυτοί χρειαζόντουσαν να έρθουν σε εμάς σε άλλες μέρες. بأول الأزمة كان نوعا ما التعاضد الاجتماعي قوي مع الوقت صار في انه مثل تقل على عاهل الاسره يعني انا اسره واحده ما عاد فيها تحمل اسره ثانيه معه لانه المعيشه نوعا ما ارتفعت اسعار المواد ما عاد توفرت يعني الشغل ما في طبعا عمل ما في تازمت استنى ارخيتو بوليمو. Η κοινωνική αλληλεγγύη ήταν σε καλό επίπεδο γιατί μπορούσε ο ένας να βοηθήσει τον άλλον. Στη συνέχεια όμως δυστυχώς όλοι κουραστήκανε. Όλοι αισθανόντουσαν ότι δεν μπορούν να σηκώσουν άλλο βάρος μιας άλλης οικογένειας. Γιατί τα έξοδα ήταν πολύ μεγαλύτερα, υπήρχε και ένα εμπόριο παράλληλο με τον πόλεμο κτλ. Και έτσι γινόμασταν όλοι βάρος ο ένας τον άλλον. Κανένας δεν μπορεί τώρα στη σημερινή μέρα να βοηθήσει τον άλλον. بس كمان يعني مو معقول انا موت حالي من الجوع او ما طعمي اولادي عشان طعمي ضيفي. Συνεχίζουμε και έχουμε μια αγάπη εκεί μεταξύ μας, αλλά δυστυχώς η παρούσα κατάσταση δεν επιτρέπει στον ένα, για παράδειγμα, να μην δώσει αυτά που θέλει το παιδί του κτλ. Να δώσει τη τροφή του για να δώσει τροφή σε άλλη οικογένεια. Δηλαδή, όλο γινόμαστε πιο εγωιστικοί. بالهي الاثناء احنا عم نحكي فيها صار الاب إذا بيقدر إنه يعني يطلع على كتاف ابنه أو يأكل من لحم ابنه ما صفى مشكلة. Μπορεί και ίσως να δούμε εικόνες που ακόμα και ένας πατέρας θα αναγκαστεί ότι να προσπαθήσει να βιώσει ακόμα και εις βάρος του γιού του. Υπάρχουν ακόμα επιχειρήσεις που δουλεύουν, υπάρχουν κάτι που εργάζονται ακόμα στη Συρία. Φύ μασαρία, οφεί σουρία. Αμάλ, μασαρία, ο σαρικά, ο αίσια, αμίστερ. Τι να σας πω, τι να σας πω. العمل الوحيد بسوريا انه تفي الصبح تقدر تحط ببالك انه اذا صار ضرب هون انه منطقة تروح عليها لا اكثر ولا اقل. Η μοναδική δουλειά που μπορείς να κάνεις είναι όταν ξυπνάς το πρωί να είσαι ικανός να σκέφτεσαι, να είσαι ξύπνιος ότι αν ξεκινήσει ο βομβαρδισμός ή ο πυροβολισμός εδώ, σε ποια περιοχή θα πας. العمل التالي انه تقدر تجيب الخبز اللي نحن عندنا اياه وجبه رئيسيه. Η άλλη δουλειά, η δεύτερη δουλειά που μπορείς να έχεις είναι μόνο να σκεφτείς το ψωμί με την έννοια του ψωμιού, όχι του της τροφής, του ψωμιού που είναι εντάξει, είναι αυτό που θα δώσει την βασική. بس مجرد ما تأمن الأكل طبعا الطعام مع صفة نسأل على الجودة أو النوع بس إنه تأمن إنه شيء يقدر الواحد بس إنه يسد رمقه فيه هذا نحن معناته من المحظوظين هذا اليوم.
δεν κοιτάζαμε στις συνθήκες αυτές ότι να βρούμε μια, να σκεφτούμε την ποιότητα του φαγητού. Όχι. Μόνο εκεί που να μπορούμε να επιβιώσουμε, να συνεχίζουμε να είμαστε ζωντανοί. Και πώς υπάρχουν ακόμα τρόφιμα στη χώρα. Ο κύφ μοτζούτ αγδία χαλίαν παάμ τη Σούρια. Καλήλ ο γάλιζιν. Είναι πολύ λίγες οι ποσότητες και πολύ ακριβές οι τιμές. وصار شغلة جديدة هلا صارت عنا إنه الموت أسهل شيء يعني إنه لما تسمع موت بيدك والله فلان مات أو فلان مات عادي جدا. Το πιο εύκολο πράγμα τώρα και το πιο συνηθισμένο είναι ο θάνατος. Είναι αυτό που κάθε μέρα δηλαδή είναι δεν πια δεν ενοχλεί. Δηλαδή είναι μια καθημερινότητα η οποία εντάξει είναι προβλέπεται, δεν είναι κάτι που μας τώρα. Αδάτνα, το καλύτνα, ούτε δίνα. Νέχνα αζαμάτ واحد مثلا بالحي, الحي كله كان يزعل. Hella, αζα بيموت 10, Allah يرحمه. خلاص, no problem. Τα ήθη και τα έθιμα που είχαμε εμείς, ακόμα και η θρησκεία μας, ότι όταν πέθανε ένας σε μία γειτονιά, μαζευόταν όλη η γειτονιά αυτή. Τώρα δυστυχώς και 10 να πεθάνουν, κανένας δεν το σκέφτεται. Δεν νοιάζεται γι' αυτό. Θεωρεί ότι είναι κάτι απλό τώρα, το έχω συνηθίσει. الوضع اذا بلخص لك اياه بكلمه واحده يعني العالم شلون عايشه هي معجزه الهيه فقط. Αυτό που μπορώ να, σε μια περίπτωση να το αναφέρω, ότι το πώς ζει ο κόσμος κάτω, αυτό είναι σίγουρα δεν μπορεί να είναι κάτι παραπάνω από ένα θαύμα. Ο Θεός βάζει ένα χέρι για να στηρίξουν κάποιοι να ζουν εκεί. يعني إذا بتحسبها بالمخ إنه بالأسعار بالموجود بالمواد اللي عم بتفوت على البلد بكذا ما بتزبط نهائيا بالحساب ما بتزبط معنا. Αν λαμβάνεις υπόψη σου δηλαδή τις τιμές των προϊόντων, της τροφής βέβαια, της βασικής τροφής, τα διάφορα που γίνονται εκεί, την ανασφάλεια που έχουμε κτλ. Είναι τίποτα δεν συζητεί με το άλλο. Δηλαδή είναι μια κατάσταση. المنطقة الوحيدة اللي أنا ساكن بمنطقة اسمها يلدا هي تعتبر من ريف دمشق. المنطقة اللي آمنة حاليا بدمشق هي عبارة عن مركز العاصمة وقسم مثلا من مشروع دمار أو كذا مسافة صغيرة جدا فقط. εγώ είμαι από την Yalda. Είναι μια περιοχή στην περιφέρεια της Δαμασκού. Η μοναδική ασφαλής περιοχή που ακόμα μένει είναι λίγο το κέντρο της πρωτεύουσας της Συρίας της Δαμασκού και Ντούμαρ, κλίμακε. Και λίγο μια περιοχή που λέγεται Ντούμαρ. Μόνο εκεί, εντάξει, μιλάμε. Αντίστοιχο τσάκι ελ Χαϊμ, νησπέτ λάσμε, καμά σάχα, καμά ζούμε. Χαϊ, μπλ ασάς, λουμπ λάσμε, μα φύγει σεκάν. Χαϊ, λουμπ λάσμε, αγλαμπα τιζάρι, αγλαμπα μοδοάρ, δόλι, αγλαμπα. Χαϊ, μα φύγει σεκάν. Ναι, μιλάμε συγκεκριμένα για το κέντρο της πρωτεύουσας που δεν είναι κατοικημένες περιοχές. Εκεί ήταν υπηρεσίες, δημόσιες υπηρεσίες κτλ. Δεν μένουν εκεί κόσμος, αλλά είναι μοναδική ασφαλής περιοχή. Δυστυχώς, αλλά και αυτό δεν σημαίνει ότι και εκεί μπορεί κανείς να αισθάνεται μια ασφάλεια, γιατί γίνονται και εκρήξεις, βομβαρδισμοί, γίνονται και ακόμα και δολοφονίες. كل المدن بيهربوا من المدينة للأرياف. دمشق ضربت الأرياف هربوا على المدينة طبعا ما بتستوعب شيء نهائيا. حتى هلا صار مدخل البناء يتأجر تأجير. مدخل البناية يتأجر. طبعا العالم بالحدائق نايمة، العالم بالشوارع نايمة، واللي صح له حديقة أو شارع شغلة كبيرة الحمد لله. ذكر أن بوريت أنا فانتاستيتي أوتي أكوما إيشودي مية بوليكاتيكية ستورا نيكياجوندي. Εκεί, στη Συρία. Αν μπορείτε να φανταστείτε ότι πολλοί κόσμος μένει στους κήπους, στα πάρκα, εκεί είναι. وفي شغله طيبه حلوه بالشعب السوري انه بالشارع وبقول لك الحمد لله انه يعني امنت حالي. Ναι, φαντάστε ότι ναι, ότι αυτός ο συριακός λαός ακόμα συνεχίζει και έχει θετικά στοιχεία. Ότι ναι, μένει με τα παιδιά του σε ένα πάρκο, αλλά συνεχίζει και άμα τώρα το δάσκο σου είσαι, σου λέει δόξα στον Θεό, βρήκα κάπου που να είμαι, στο πάρκο. Πριν τον πόλεμο, τι δουλειά έκανε? Σου العمل اللي كنت تعمله في سوريا؟ دار نشر. Δούλευα σε ένα εκδοτικό οίκο. Και έχασε τη δουλειά σου με το ξέσπασμα του πολέμου, τι έγινε? بسبب الحرب خسرت عملك ولا استمريت في العمل؟ خسرت العمل، المنزل، أنا ساكن بيلتا، العمل، المنزل والصحة الحمد لله. Έχασα και τη δουλειά μου, έχασα και το σπίτι μου, δυστυχώς, και έχασα και την υγεία. Γιατί αναφέρει κάτι για τα κορίτσια, για τα παιδιά που έχει, που και αυτές γίνανε θύματα. Λέμε, أنا ما طلعت من سوريا غير بعد سنة من الأحداث. كنت حاطط فيزا على مصر، إيجيبت. المهم بعد بعنا ما كان عندنا، المهم طلعنا على منطقة ثانية اسمها صحنايا. صحنايا فتنا من طريق الأدب.
Εντε, τλάτ με σούρια πατσένε, ελτ. Έφυγα από τη Συρία ένα χρόνο μετά την έναρξη του πολέμου. Αول أحداث كنا لأنه كانت عاصفة نوعا ما ما في شيء. وكان عندك فيزا لمصر. قدمت فيزا على مصر، أخذت فيزا على مصر. كي بورش أنا أبغى له فيزا شيء تين إيجيبتو. وعلى أساس إنه أطلع أسس عمل بمصر. وأقعد هناك حتى نجهد الأحوال. كيف سكفتي كأوتي أنا باوش تين إيجيبتو يعني أشكي نشوف مياه دولية في ناركي مي بوش مثل نري مشون ي. تي فيزا تين أبغى لك أمريكا نومي ما بوشي. الفيزا طلعت بشكل نظامي بشكل قانوني. عندي كان. كانونيكي كنومي مي فيزا. عندي هلا موجودة في جوازي يعني. كيف كم يبقى شو؟ طلعنا على منطقة تانية عشان نودع جماعة. هم صار علينا إطلاق نار على السيارة كلها إعدام جماعي. Βγήκαμε από το σπίτι μας για να αποχωρήσουμε φίλους και συγγενείς που φεύγανε και αυτοί και δυστυχώς πέσαμε θύματα σε μια μαζική δολοφονία. Δεχτήκαμε πειρά από παντού. Ένα عندي طفلتين وصبي وطبعا زوجتي. انا اجت طلقة بظهري من الأفا. Έχω δύο κορίτσια και ένα αγόρι, την γυναίκα μου κτλ. Εγώ έπαθα μια σφαίρα εδώ στη πλάτη μου. بسيطة الحمد لله ما في. Ευτυχώς ήταν ελαφρύς ο τραυματισμός. Ρήμα, 6 سنين. Η κόρη μου που τη λένε Ρήμα και είναι 6 χρονών. Πέρασε μια σφαίρα από υπερβόλο όπλο από την πλάτη και βγήκε από το στήθος σχεδόν, δηλαδή πέρασε και το στομάχι και έχουν καλυφθεί κάποιες τρύπες εκεί. Λεκπίρε Σπασιχάμ, άμρα 10 σενοά. Το μεγάλο κορίτσι που είναι 10 χρονών και το λένε Σιχάμ. Είχε τελακά, διελάβητα. Έπαθε μία σφαίρα εδώ ακριβώς στο λαιμό. Αχ, είναι Σιχάμ, σου λαδράλ της άρπαρε. Ρήμα, στάξαλου λοτχάλ, φαβότα αμέσφαχάς, στάξαλου λοτχάλ. طبعا المعدة الكولون الأمعاء طبعا كله تهتك هذا. Στο μικρό κοριτσάκι Ρήμα χρειάστηκε να αφαιρεθεί η σπλήνα. Χρειάστηκε να γίνουν χειρουργικές επεμβάσεις σε διάφορα σημεία και στο στομάχι και στα έντερα. Λόγω αυτού. Και τώρα δυστυχώς έχουμε. تركب يوميا. Έχουμε συνέχειες, δηλαδή δεν έχει λυθεί το θέμα, γιατί φαίνεται ότι ακόμα και τα έντερα δεν είναι σε μια καλή κατάσταση, κάπου πετάγονται προς τα έξω και φαίνεται ότι αυτό όσο περνάει ο χρόνος χειροτερεύει. Και αναγκαζόμαστε να χρησιμοποιούμε αυτά τα είδη. Για να πιέσουν τα έντερα, μην. طبعا قعدت بالمشفى حوالي الشهر. كانت في نοσοκομείο το κορίτσι για ένα μήνα. Σε ποιο νοσοκομείο? Μπήκε μέσα στη Σουρία ή μέσα στη Ραχμέ. Λέγεται το νοσοκομείο, το σχολείο του Έλιους, Αρ-Ραχμέ στα αραβικά. Στη Δαμασκό. Στη Δαμασκό. السهام طلق برقبته. طبعا السهام عملت عمليه قعدت حوالي يومين بالمشفى وطلعت. بس بعد العملية صار عنده فقد للسمع وتيبس هيك بالرأس. Στο μεγάλο κορίτσι που είχε πάθει τη σφαίρα στο λαιμό, δυστυχώς, την πήγαμε στο νοσοκομείο και έκατσε εκεί δύο μέρες. Χειρουργήθηκε και εκεί. Για δύο μέρες και σε δύο μέρες βγήκε. Και νομίζω ότι εντάξει, καλά έγινε. Δυστυχώς όμως στη συνέχεια καταλάβαμε ότι όχι, έχουμε συνέπειες αυτού του τραύματος που τελικά ξεκίνησε να δηλώνει μία βαρύ ακοεία. Και να μην μπορεί να κουνήσει το μισό του προσωπό του. Δηλαδή είναι. Και δυστυχώς, επειδή στη συνέχεια με το πόλεμο, όσο πέρασε ο χρόνος, δεν υπήρχαν και γιατροί εκεί. Και έτσι υπήρχαν μόνο δύο λύσεις, ή να πάμε στα νοσοκομεία του μετόπου, δηλαδή των ανταρτών, ή να πάμε στα δημόσια. Και στις δύο περιπτώσεις δεν υπήρχαν καν υποδομές για να βοηθήσουν σε κάποιες τέτοιες βάσεις που αφοράνε την νευροχειρουργική. هلا الموجود حاليا بس هي الحبوب اللي بياخذوها بيتعاطوها مثل مخدرات او كذا اللي عم نضطر انه نعطيها للبنت هاي اللي موجوده بسوريا حاليا لانه بس انه تنام. Αυτό που κάνουμε τώρα στο μεγάλο κορίτσι είναι μόνο να της δώσουμε κάποια φάρμακα που είναι ηρεμιστικά. Σου λαντουιέ.
Βολταρέν, κάποια περιμεστικά που έχουν κάποιες ουσίες μέσα μόνο για να κοιμάται το κορίτσι και να μην. Καθίσαν λοιπόν στην Δαμασκό, πόσο διάστημα και μετά πώς φύγανε, πήγανε στην Αίγυπτο μετά. Μπάντι μα στο Μαγαντάρτ. Λόγεν Μαγαντάρτ. لما عادت بالمشفى انتهت فيزة مصر يعني خلص وقتها صفى عنا مثلا مبلغ فرضا انه يا اما بطلع فيه على مصر بعالج اطفال فيهم يا اما انه بطلع البلاد اللي هي بالنسبة لنا حلم انه عساس انه بوصل بهالمبلغ منه بنعالج اطفال منه بنأمن بيت لان ما صفى عنا بيت ما صفى عنا معيشة ما صفى عنا شغل انه بقى حسبناها لأول مرة اقتصاديا صار في ناش. Αυτό που έκανα με τα λεφτά που μείνανε μετά τη θεραπεία και των δύο κοριτσιών που δεν ήταν και πολύ επιτυχείς και τα λοιπά ήταν, και αυτά τα λεφτά τα είχα επειδή πούλησα τα πάντα, το αυτοκίνητο, το σπίτι και τα πάντα, δεν είχα τίποτα και σκέφτηκα ότι έχω δύο επιλογές, ή να πάω στην Αίγυπτο και τα λεφτά μου φτάνουν μόνο για να θεραπεύσω, να συνεχίσω τη θεραπεία των δύο κοριτσιών και τα λοιπά, ή αλλιώς να φροντίσω αυτά τα λεφτά να είναι έξοδα για να πάω σε μια χώρα η οποία μπορεί τουλάχιστον να μου προσφέρει μια ανθρώπινη βοήθεια, μια ανθρώπινη υποδοχή. Βρίσκεται σε μια κατάσταση ο άνθρωπος και η οικογένειά του, δύο τραυματισμένα παιδιά. Δεν υπάρχουν υποδομές στη Συρία, δεν έχει και πολλά λεφτά και με αυτά τα δεδομένα τι αποφασίζει να κάνει. مثل ما حكينا اني انت عندك طفلتين مصابات لاحظ كيف مثل ما حكيت اني رحت على المشافي اللي فهمت اني يعني في الحالتين ما في اي بنيه تحتيه ممكن تتعامل مع الحالتين ما هيك كنتيجه وكذا لكن فبالاخير شو قررت بعد ما صارت معنا الحادثه كانت وضع الكبيره نوعا ما مستقر متى تو اتيخيما η κατάσταση της μεγάλης φαινόταν ότι ήταν σταθερή. Έτσι φαινότανε. Η κατάσταση της μικρής ήταν πολύ πιο δύσκολη η κατάσταση. Μπαίνε να έχουμε την χάλη الحرجه. عشان انه نطلع نعالجها برا لانه اذا طلعت انا على مصر طبعا ما راح اقدر اعمل بس انه عالجهم لا اكثر ولا اقل. ثاني يوم ولجان الاغاثه اللي موجوده هنيك تعيسه جدا. لا في اغاثه، لا في متابعه ولا في شيء بس للاعلام، لا اكثر ولا اقل، كانوا هنيك عم يشتغلوا بالاعلام، في لي معارف بمصر وين في مصر؟ في مصر اتصلت فيهم وسالتهم قالوا ما في شيء ابدا. Και έτσι επέλεξα δυστυχώς λόγω της επίγουσας κατάστασης της μικρής, λίμα με το τραύμα που είπαμε και με τα έντρα κτλ. Που ήταν σε μια κατάσταση περιέργη, ώστε να σκεφτώ ότι να σώσω τη μικρή που το χρειάζεται. Και σκέφτηκα ότι αν πήγα στην Αίγυπτο, ήξερα ότι η δομή της υγείας δεν ήταν καλή. Δηλαδή υπήρχαν κάτι πρώτες βοήθειες, αλλά δεν ήταν αυτό που θα μπορούσε, για παράδειγμα, να είμαι σίγουρος και να αισθάνομαι μια ασφάλεια για την κόρη μου. Και έτσι αποφάσισε να φύγει από τη Συρία και να πάει πού. Ουχέ καράτε να βγάλει Σουρία με την Τζαχ. Και έτσι σκέφτηκε προς τη Σουηδία. Α, μάλιστα. Και πώς άρχισε το ταξίδι προς τη Σουηδία, λοιπόν. وكيف بدأت الرحلة باتجاه السويد؟ الاتفاق المهرب اللي كان اتفق معنا على الطريق انه 10 15 يوم بتكون بالسويد انت. Ναι, η περιγραφή όπως μου ανέφερε ο έμπορος και τα λοιπά, ότι σε 10 με 15 μέρες εγώ θα είμαι στη Σουηδία. Με έναν έμπορα δηλαδή. Ναι. Και πόσα λεφτά του έδωσε η αρχή του έμπορα. Αντέσ, طلب مصاري. يعني انا وريما تقريبا مليون سوري. Εγώ με τη Ρήμα μας ζήτησε 1.000.000 Συριακών λίρων. Περίπου ήταν 10.000 τότε. 10.000 ευρώ. 10.000 ευρώ τότε. Για τα δύο. Για τον πατέρα και το κοριτσάκι. Του δίνεις λοιπόν 10.000 ευρώ και πηγαίνει πώς. Δε φατήλω το μασάρι. Και αρχίζει το ταξίδι πώς. Χατένα το μασάρι στο σπίτι του στη Σουρία. Είναι με αγωγησία Ρουμανία. Είναι Σύριος, δώσαμε τα λεφτά, τα αφήσαμε στο σπίτι της οικογένειάς του, των γονιών του στη Συρία. Αυτός είναι Σύριος με μια επικότητα της Ρωμανίας. Φύγαμε από Δαμασκό προς Χαλέπη. الحدود خلونا نمشي شي 3 او 4 كيلومتر هيك انا وبنتي لحالنا مهرب على الطرف هذا مهرب على الطرف الثاني وصلنا على الحدود التركية تسمى στο Χαλέπι μετά μας βάλανε σε ένα μικρό μπας, μικρό λεωφορείο και τα λοιπά και αυτά που μας μετέφερε σε μια άλλη κομμόπολη. Πόσοι άνθρωποι γενικώς ήταν μέσα σε αυτό το ταξίδι? Πόσοι είχες κάνει πρώτα, εκείνη τα χάλα, εντός δεν τα... Χάλα, όχι, μόνος μου ήμουν με το πιμικό. Α, μόνος εσύ και... κανένας άλλος. Το αναφέρω ότι πήγαμε σε μια κομμόπολη, μετά σε άλλη, ένα μικρό χωριό και μετά περπατήσαμε περίπου 3 με 4 χιλιόμετρα και φτάσαμε στα τουρκικά εδάφη. Και από Τουρκία?
بتركيا الطرف الثاني التركي اجى كمان على ميتور واخذنا لعنده على البيت، بالبيت قطعنا بالباص على اسطنبول. Και στην Τουρκία με ανέλαβε άλλος ένας συνεργάτης βέβαια και μας πήγε στο σπίτι του, μας έκοψε εισιτήρια την Κωνσταντινούπολη και αναχωρήσαμε. Άντε με φύντο, το λέει 18 ευρώ. Έμανα στο συνοδοκείο εκεί στην Κωνσταντινούπολη για 18 μέρες. Μετά πλάνα με σειάρα, ο Αντρί Ιεχετ Γινάλιουνα. Και μετά με βάλα σε ένα αυτοκίνητο και μετά με μία Ιεχετ Σαριέκ. Μπέλαμ Ματάτη. Μπέλαμ Ματάτη. Μπατάτε. Και μετά μας βάλανε σε ένα φουσκωτό και έτσι έφτασα στην Ελλάδα. Άρα, πηγαίνει λοιπόν, φτάνει στις ακτές του Αιγαίου, κατάλαβα καλά. Φτάνει στις ακτές του Αιγαίου και με φουσκωτό πάει πού? وصلت طبعا اكيد هن نزلوكم على القلب مطاطي من شواطئ بحر ايجا اللي هي مقابل تركيا وين وصلتوا بعدين لوين لاي جزيره لاي منطقه طلعونا على اساس احنا انه حوالي 37 واحد بالقارب مطاطي وعلى اساس ساعتين او ثلاث ساعات تكون بمتنين طلعنا بعد ما مشينا شوي بالبحر بلش يرتفع الموج المهم قعدنا بالبحر 7 ساعات ξεκινήσαμε από εκεί, ήμασταν 37 άτομα στο ίδιο φουσκωτό. Και από πού ξεκίνησε, από ποια πόλη. بتعرف من أي منطقة بدأ الموضوع؟ لا لا بس هي قريبة على هي شو اسمها بتركيا. هاي المنطقة اللي بيطلعوا منها دائما قريبة على دث. لا لا مش أنا قلنا أيوة قريبة على قبل إزمير بشوي. Εγώ υποθέτω ότι πρέπει να ήταν κοντά στη Σμύρνη, κάπου εκεί. Δεν γνωρίζω, εκεί φεύγουν κάποια καράβια κτλ. Στο φουσκωτό πόσοι ήταν, πόσοι άνθρωποι ήταν μέσα? 37 το ανέφερε. 37 άτομα, μάλιστα. Τους είπαν ότι σε 2-3 ώρες θα φτάσουμε στην Ελλάδα και τελικά όχι, μάλλον ξεκίνησε ένα κύμα, είχε άνεμο κτλ. Και έτσι κράτησε η ιστορία αυτή 6-7 ώρες. 6-7 ώρες. Από τις ακτές μέχρι τη Μυτιλήνη ήταν 6-7 ώρες. 7 ساعات مش شواطئ تركيا لا ميتيلين. نعم. Και طلع معنا قبطان تركي وصل لجزيرة تركية ما بعرف شو اسمها نزل وعطى واحد من السائقين انه يكمل لحاله هو قال هذيك هي اليونان كان في موقف يعني ايه بينزل قبطان بينزل قبطان التركي بيقول لك هذيك هي اليونان شايفة وكمل لحاله بيجي واحد من اللي الركاب دربوا شوي بهالساعتين اللي وصل فيها على الجزيره التركيه واخذ هذا وكمل فينا ابيست تو ليه ότι όταν ξεκινήσαμε από την τουρκική παραλία εκεί ήταν ένας Τούρκος καπετάνιος μαζί μας ο οποίος μετά σε ένα σημείο που υπήρχε ένα μικρό νησάκι της τουρκικό κτλ εκεί κατέβηκε και κατά τη διάρκεια των 2 ώρων πριν εκπαίδευε έναν επιβάτη δηλαδή έναν πρόσφυγα να οδηγήσει και του είπε: Εκεί είναι η Ελλάδα και πηγαίνετε. Είναι έκδοση πάντων. Νουσά, νουσά. Και του λέει σε μισή ώρα. Άντε, τέτοια ώρα το σουνά, ρε. Ναι. Και του λέει: Μπενετήκε σαν ράκε, που είναι ντόρμο. Χωνή σου, σαν χάτσε. Σε πήγε μισή ώρα, κρίνει κάτω 3 ώρε. Χωνή σου, σαν κρίνει. Τνίμ μπελα. Βάχτ في Αφγάν, βάχτ في Σουρία. لما وصلنا على الجزيرة كان في قاربين مطاطيات اي ما بعرف ايتان ديو فوسكوتا وانس ايكا افغانوش كي والوس تو انا ايكا افغانوش كي تو الو ايكا سيريوس لما وصلنا على الجزيرة التركية لما راحوا القبطين اللي كان عم يسوق القارب تبع الافغان رفض انه يكمل عرفت شلون؟ قال ما بيحط العالم برقبته كان وقتها تونسي حطوا واحد تونسي عليه يجمعوهم بقارب واحد لا لا هن قاربين يطلع القبطان بيدرب واحد وبالقارب تبع الافغان طلع معهم واحد تونسي ساق فيه لما وصلنا على الجزيره التركيه نزل التونسي على ما بكمل ما بسوره تبع الافغان بسبب الموج؟ موج لقيته اكسيش ότι ήταν δύο φουσκωτά το ένα είχε Αφγανούς και το άλλο είχε Σύριους το φουσκωτό που είχε Αφγανούς το οδηγούσε ένας από την Τυρισσία ο οποίος όταν φτάσαμε στο τουρκικό νησάκι στη συνέχεια αυτός παρατήθηκε και είπε ότι εγώ δεν συνεχίζω γιατί είχαν κύμα, λέει, είχε άνεμο κτλ. Και εγώ δεν μπορώ να αναλάβω ευθύνη για τις ψυχές αυτές. Να ξανασυνεχίσω μέχρι την Ελλάδα. Οι άλλοι μείνανε, οι Αφγανοί μείνανε εκεί στο τρίκο κονισάκι. Μόλις αποβιβάζονται από το ταχύπλο, τι κάνουνε? Ουσόλτου λαβιτελίνε, νζήλτου με κάρεπ μαπτάτη, ουμπαντέν. Μπαντέν μ
من الصبح لتنتين ونص الظهر حوالي 8 ساعات 9 ساعات. Και μετά περπατήσαμε για 8 με 9 ώρες από τις 6 το πρωί μέχρι τις 2.30 το μεσημέρι. Μέχρι που φτάσαμε που μπορούσαμε να πάρουμε ένα λεωφορείο. Nilbas al Marfa. Πήραμε το λεωφορείο προς το λιμάνι. بالمرفأ طلعت الجوازات قطعت وجيت على الأثينا. Στο λιμάνι έδειξα διαβατήρια και μπόρεσα να αγοράσω τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια. Και πήγες, έφτασες στον Πειραιά. Έτσι. Που πλάτο με σαφήνε, ο Σούλτουλε Πειραιά. Στα. Πήραμε το καράβι και φτάσαμε στο Πειραιά. Και. Μπάντεν. بعدين اتصلنا بالمهرب بعثنا عند بيت اللي بتنزل على المنطقه منطقه معينه وفي عالم تستناك هناك επικοινώνησα με τον Όιμπρο το ίδιο και μου έδωσε πληροφορίες ότι να πάω σε μια συγκεκριμένη περιοχή, σε μια συγκεκριμένη διεύθυνση. Έτσι. Ακριβώς, που θα βρω εκεί κόσμο και άλλα άτομα που μπορώ να μείνω εκεί μαζί τους. وبعدين كان الجو تعيس لحتى بعدين صحنا سفرة انه نسافر عن طريق البحر انه نهرب 23 يوم 13 يوم ما صار شيء. Για 23 μέρες, για 23 μέρες δεν προχώρησε τίποτα. حاولنا بالمطار. حاولت بالمطار لروشن. حاولت بالمطار بعد 13 يوم. ما بقدر اطلع انا وبنتي. Προσπαθήσαμε αεροπορικό, τελικά δυστυχώς δεν μπορούσε να γίνει. Εμείς οι δυο να ταξιδέψουμε μαζί. ضلت ايام تمشي من شهر ونص حاولنا ردينا على البحر. Περάσανε μετά και άλλες μέρες και τα λοιπά και αυτά και τώρα πριν... Πάντα ο στόχος είναι να πάει στη Σουηδία. Ναι, ο στόχος ήταν η Σουηδία. Και μετά τώρα πριν 1,5 μήνα προσπαθήσαμε και μέσω της θάλασσας Αντρέι Ιλμπαχάρ με την Μαρνά. Βουσήνα να μάντχα Αβιλ Μπάτρα μισχουάι ο ασάς είναι χαττούνα είναι μπι μήτλ μουντεγά σιάχη γρφή ο ασάς είναι ήγη λιάχτη الصبح ما اجا ασάς للمساء 6-7-8 ما اجا 9-9 اجا الشطاط. Κανονίστηκε λέει το εξής, ότι να πάμε θαλάσσια κάπου σε ένα σημείο πριν την Πάτρα. Και μας είπαν να περιμένουμε ένα ταχύπλωτο, ένα σκάφος που θα έρθει να μας πάρει. Και έτσι το πρωί δεν ήρθε, το προβράδυ δεν ήρθε. Και τελικά κάποια στιγμή ήρθε η αστυνομία και μας. Και σας συνέλαβε. Ναι. Σας πιάνει λοιπόν η αστυνομία και τι γίνεται. Πώς σας πιάνει. Σιόρτα μα κούτκον, τα κούτκον. Κύφτα άμαλιτ μακόν. Τζέγιο. Τα άμαλιτ τζέγιο. Λέει ότι ήταν καλή συμπεριφορά. Ναι. Δηλαδή. Θα δουράλκωσε. Μας πήραν στο τμήμα. بالقسم كان في دكتور بس اخلاقه طيبه يعني ما بعرف شلون بده هو طبعا الشرطي بيقول للشرطي الثاني انه في عندنا هيك حاله اخذنا لحالنا اخذنا على مشفى فحصوا البنت سالنا شو بدنا قلنا له جوعانين ونعسانين جاب لنا اكل احسابه الخاص يعني مو جاب حليب للبنت فوتنا على القسم مدلنا الراحه بالارض نيمنا طبعا برا Μου είπε στην κυρία. Λέει ότι φτάσαμε στο τμήμα. Κάποια στιγμή βρέθηκε ένας γιατρός στο τμήμα. Ο οποίος ήταν πολύ καλός άνθρωπος. Λέει ότι δεν ξέρω, μάλλον η είδηση πέρασε από έναν αστυνομικό στον άλλο. Ότι πρόκειται για ένα κορίτσι, ένα περιστατικό που έχει όντως ένα θέμα και δεν ξέρω πώς να συμπεριφερθούμε. Και λέει ότι όλος ο γιατρός μας πήγε στο νοσοκομείο, εξετάσαν το κορίτσι και μας ζήτησε, μας ρώτησε τι χρειαζόμαστε. Και είπαμε ότι χρειαζόμαστε τροφή και είμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι. Θέλουμε να ξεκουραστούμε. Μας έφερε και τροφή από την τσέπη του, πλήρωσε λέει ο γιατρός. Και μας έβαλε όχι μέσα στα κρατητήρια, λίγο εκτός και μας τρώσανε κάτι και έμεινα εγώ με το κορίτσι. Μας ζητήσανε να μπούμε μέσα στα κρατητήρια. Και έτσι το κορίτσι κάθε φορά που έβλεπε τα σίδερα, το παιδί και τα λοιπά, εκεί φοβήθηκε και τα λοιπά. Και καταλάβανε οι αστυνομικοί ότι δεν γινόταν και μας ζητάνε ότι φέρτη να ξεχωραστεί και λίγο ακόμη. Ξαναέγινε μια άλλη προσπάθεια και ξανά το ίδιο. Το κορίτσι δεν μπορούσε να δεχτεί ότι να μπει σε κρατητήριο. بالاخير دخلوكم الزنزانه ثلاث محاولات اخر محاوله قال بنحطكم مو بالزنزانه بالممر بين الزنزانات وحطونا طراريح هنيك بس طبعا فاتت وما قدرت تتحمل تريش προσπάθειες να μας βάλουν στα κρατητήρια τελικά απετύχανε ότι το κορίτσι δεν δεχότανε και έκλαιγε συνέχεια και έτσι μας κάνανε μία πρόταση ότι να μας βάλουν στο διάδρομο μεταξύ των θαλάμο και τα λοιπά. Και πάλι το κορίτσι δεν δέχτηκε. Σου μας το φλεράφτε καμά. Ακίτ. Ενώ είχε αντάγδε με την Σουρία, με την Σούρτα και με την Ισλάμ. Λέει ότι το κορίτσι
από τη Συρία με αυτά που έχει δει, έχει πάθει κόμπλεξ και από τους αστυνομικούς και από τα όπλα. Άχερ μέρα αν ο ضابط, يا اما بتفوتوا كيفكم على الممر, يا اما اجباري على الزنزانه. Στο τέλος ο αξιωματικός του τμήματος μας είπε, ή θα μπείτε με τη δική σας επιλογή μέσα εκεί στο διάδρομο, ή σειρικά θα σας βάλω με το ζόρι μέσα στο κρατητήριο. Στο κανονικό κρατητήριο. بالحاله ريما تعبت كثير وتعبت انا كثير حتى صار انه مثلا ينزل مني العرق وما عاد سمعت شو صار معي. قام الضابط طلع طيب قال انه اجى هداني ما في مشكله نو بروبلم خليك قاعد هون وحطونا برا قدام المكاتب بطراريح وقعدوا. Αυτό που μας είπε ότι με το ζόρι και τα λοιπά, κατάλαβε από το ύφος το κορίτσι ότι κάτι δεν πάει καλά. Η ίδια χαιρέτησε πάρα πολύ και άρχισε να φωνάζει και να κλαίει. Εγώ έδωσα πολύ περίεργα, δηλαδή από το άγχος μου και τα λοιπά, γιατί δεν ήξερα τι να κάνω και τα λοιπά. Ευτυχώς μέχρι που κάποια στιγμή κατάλαβε ότι τελικά δηλαδή επιβάλλει κάτι το οποίο δεν είναι ανθρώπινο σε μια τέτοια περίπτωση. Και τελικά όχι, δέχτηκε ότι ναι, όχι, θα μείνετε εκτός, δεν πειράζει, μείνετε. Δηλαδή, كابوش كان بيسو خلونا طبعا برا قعدنا 6 ايام بعد 6 ايام حتى عملوا لنا اوراق وهي ورقه طرد قسمونا طبعا كيتسي بيراسان 6 ημέρες μετά μας πήραν τα αποτυπώματα αυτού τον βαρά ورقه طرد και μας δώσανε ένα χαρτί αναχώρηση εντός 30 ημερών ένα χαρτί αναχώρηση εντός 30 ημερών طبعا خلصت الخطية δυστυχώς το χαρτί αυτό έληξε. Πόσο καιρό τελικά είναι στην Ελλάδα τώρα? Καντέστα λαχνιζάμα χαλία φιλιονά. Αρπάτους. Περίπου 4 μήνες. Περίπου 4 μήνες. Σε αυτό τον καιρό, σε όλο αυτό το διάστημα των 4 μηνών, πώς βιοπορίζεται, πώς τρώει, πού κοιμάται, τα ρούχα του, τα πλένει, πού τα πλένει. Χιλάλ φέτρα هاي كلها 4 شهور. انت كيف عايش يعني الغذاء, الملابس, الغسيل, السكن, كيف عايش؟ سكنك مثلا. فترة قعدنا ببيت مع بيقولوا لنا يعني النفرات شو بيهربوها النفرات شو بيقولوا لها. أول فترة كان معي مصاري نقعد ببيت ندفع كل يوم 5 يورو 5 يورو 5 يورو. بعدين انتقلنا على بيت تاني كمان ندفع 5 يورو 5 يورو. في لانتقلنا قعدنا يوم بالشارع طبعا ما كان في بيت لحتى انه المعارف او كذا يدلونا على بيت تاني. بعدين في واحد بيقولوا له حاج عمار هذا اللي قلت لك عليه حطنا عند بيت واحد بيشتغل عنده شغيله يعني حطنا هلا الزلمه هيك بس. Στην αρχή μείναμε με πολλά άτομα και έτσι πληρώνανε κάθε ένας από ένα ποσό τη μέρα. Μελισίως αυτό το πληρώμα για να μείνουμε. Αλλά τα λεφτά δεν έχει κάνει μεροκάματα στην Ελλάδα. Στην αρχή που είχε. Όχι, στην αρχή είναι που είχε τα λεφτά. Ακριβώς. Το λέει. Ναι. Στην αρχή είχα λεφτά και έμεινα με πολλά άτομα σε ένα σπίτι και έτσι πληρώνανε κάθε μέρα ένα ποσό, το 5 ευρώ κτλ. Mm-hmm. Κάποια στιγμή πρόκειψε ότι όχι, και έμεινα μία μέρα στο δρόμο με το κορίτσι. Στο δρόμο εννοεί άστεγο. Λέμε, μπιδούσα καν πισάρι είναι το. Ναι, είναι στο δρόμο. Έμεινα με το κορίτσι. Μπαδέν τα ράφια αρασιάχα σε λισάδου, άμα να κμα. Άμα να αλλά. Σούρι, εγώ Σούρι. Σούρι, μετά γνώρισα ένα καλό Σύριο που φρόντισε ότι να μιλήσει με κάποιον να με φιλοξενήσει με το κορίτσι εκεί στο σπίτι του. Χαλία μου πήμουν εκεί και λαζέλ. Μουκίμ عنده مع انه لا كمان هو قاعد بلا شغل يعني هو كمان كاكوما εκεί φιλοξενούμε παρόλο που αυτός που με φιλοξενεί είναι άνεργος. Του έχουν τελειώσει τα λεφτά της Σύρια δηλαδή. المصاري طلعت فيها من سوريا انتهت. انتهت. ما بقي معك فلوس. سؤال بسيط ما معك فلوس هلا. لا نهائيا. Δεν έχω τίποτα απολύτως. Και αυτή τη στιγμή δηλαδή όλα αυτά τα υλικά για το παιδί του που χρειάζεται που είναι τραυματισμένο οπότε πώς τα... طب وهالمواد هاي اللي عم تلزم مثلا سؤال طبيعي هالمواد اللي عم تلزم للطفلة هاي كيف عم تحسن تأمنها؟ والله لما طلعنا على السجن هذا الدكتور بمبالغة شخصية أمن لنا شوي وكان في واحد أهل خير يدفع لي مصاري يعني يشتري إياهم من أمونيا كل هم بيعطينا هاي إيه هذا الحجي كل 6 أكياس 30 يورو و إجت فترة اجت فترة العادة الكيس كل يوم انا بركبه واحد كل يوم اجت فترة ريما قعدت شهر ونص على كيس واحد صرت حط لها الزيت تبع الكهرباء داير من دار هيك شرطان ايه لانه هذا خرب وفكه وفضي لها اياه هيك واغسل لها اياه ورد رجع لها حتى صار عنده هون تحسس وصار عنده يعني
Στην αρχή ο γιατρός που σας ανέφερα, που το γνώρισα εκεί κοντά στην Πάτρα και τα λοιπά, ο ίδιος όταν φύγαμε από τη φυλακή φρόντισε με δική του βοήθεια να μου αγοράσει, ακριβώς, με δικά του έξοδα να μου προσφέρει κάποια. Στη συνέχεια αυτά τελειώσανε και ο κύριος μου βοήθησε να φιλοξενούμε εγώ αλλού και ο ίδιος μου αγόραζε κάποια. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είχα έλλειψη σε αυτό, γιατί αναγκάστηκα αυτό που πρέπει να το αλλάξω μία φορά τη μέρα, κάθε 6-4 ώρες χρειάζεται ένα τέτοιο. Στην συνέχεια δυστυχώς αναγκάστηκα για ένα μήνα να χρησιμοποιήσω μόνο ένα. Χρησιμοποιούσα κάτι σελοτέιπ των ηλεκτρολόγων κτλ. Κάτι που προκάλεσε αλλεργία στο κορίτσι. Άλλες φορές το έδωσε σε ένα σκηνή. Άλλες φορές το έδωσε με σκηνή. Δεν ήξερα τι να κάνω. Κάτι έπρεπε να κάνω, αλλά. Αυτή τη στιγμή δηλαδή είναι άνεργος, χωρίς λεφτά. Υπάρχουν κάποιοι που τον βοηθάνε πέρα από Σύριους, υπάρχουν κάποιες οργανώσεις στην Ελλάδα, αρρωγής, αντιδραστικές οργανώσεις, κάτι που να τον βοηθάνε. Γιατί οι επίσημες αρχές, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν έχουν في حدا عم بيساعدك كمنظمات هون اي منظمه مثلا انسانيه لحقوق الانسان للاجئين كذا لكذا باستثناء مثلا مساعدات الشخصيه من السوريين رحنا على اطباء بلا حدود عم طلعوا حدود بلا اطباء ما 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 في هيك شيء بس عكستوا الاسم Πήγαμε στους ιατρούς χωρίς σύνορα και δυστυχώς αυτό που κατάλαβα ήταν σύνορα χωρίς ιατρούς. Το λέει ακριβώς έτσι. Λέει ότι ναι, κάνω ακριβώς την ονομασία αντίθετη, γιατί έτσι ήταν η αντιμετώπιση. Δηλαδή, ανταμούνε σχέλη واحدة بس, بسألوك عندك أوراق خارطية أو كذا, وقدمونا ورقتين صغار فيهن عنوان مشفى البيضان. مشفى البيضان. Δύο πράγματα μου δώσανε μόνο. Όχι δώσανε, δύο πράγματα ρωτήσανε. Ότι το ένα είναι, με ρωτήσανε αν έχω χαρτιά ή όχι, μια ερώτηση, και το δεύτερο ήταν να μου δώσουν δύο χαρτάκια που έχουν την διεύθυνση του σχολείου παιδών. Τίποτα άλλο. Τα σύνορα χωρίς γιατρούς, Ναι. Οι γιατροί χωρίς σύνορα που τους λέει ακριβώς αντίθετα, γιατί έτσι το θεωρεί. Είναι σύνορα χωρίς γιατρούς. Και τώρα, είναι σε μια κατάσταση, ποιος τον βοηθάει. Χάλια, μην αμπισάτακ με χάλια. Χάλια, ένα άλλη. عالي على هالزلمة لا أكثر ولا أقل. تيبوتا εγώ είμαι βάρος στον άνθρωπο, στον άνεργο που μένει εδώ. Είναι άνεργος και ο άλλος. Ναι, ακριβώς. Τον έφερε προηγουμένως. Ναι, αυτό είμαι. Είμαι ένα τίποτα, είμαι βάρος σε έναν άνεργο στην Ελλάδα. طبعا بعد ما استنزفنا الشامع او استنزفنا اهلي كلهم يعني انه حتى صرنا اخر شيء يعني مثل انه لمه او جمعيه او كذا يعني مش هاي يبعثوا لنا لا اكثر ولا اقل افو استنزفنا افو είχα καταναλώσει ακόμα και τις βοήθειες των γονιών που μαζεύανε λεφτά όπου μπορούσαν γιατί είμαστε εμείς κάπου στον αέρα. Και αυτό τελείωσε. Δεν υπάρχει τίποτα. Αυτή τη στιγμή είναι στην Ελλάδα δηλαδή άνεργος με ένα κοριτσάκι που έχει σοβαρά προβλήματα υγείας και χωρίς καμία βοήθεια από τις ελληνικές αρχές. Δεν μπορεί να απευθυνθεί στις ελληνικές αρχές, γιατί για τις ελληνικές αρχές είναι ανύπαρκτος. Απλώς πρέπει να μην υπάρχει στην Ελλάδα, πρέπει να εξαφανιστεί από την Ελλάδα. Αυτή είναι η κατάσταση του. Οι σχέσεις δηλαδή με την ελληνική κοινωνία, με τις ελληνικές αρχές είναι ανύπαρκτες. انتحاري موجود في اليونان عاطل عن العمل بدون اي مساعده بدون اي دعم كذا الى اخره علاقتك حتى في الجهات اليونانيه معدومه ما عندك اي دعم من اي جهه او منظمات يونانيه هون على الاطلاق كويس مطلبك ان انت تغادر صح باتجاه السويد έτσι είναι. Δεν έχω καμία βοήθεια. Είμαι άνεργος. Δεν έχω λεφτά. Δεν έχω βοήθειες από πουθενά τώρα. Δεν μου δίνει κανένα χαρτί το ελληνικό κράτος. Δεν έχω καμία επαφή με τις ελληνικές αρχές. Το ζητάω να φύγω, να πάω προς τη Σουηδία. اليونان كبلد جميل جدا. اليونان كشعب انا بالنسبه لي اللي احتكيت معهم عن طريق السجن شجعني جدا. Η Ελλάδα είναι μια πολύ ωραία και όμορφη χώρα. Έχει καλή φύση. Ο ελληνικός λαός είναι καλός λαός. Ήρθε σε επαφή έτσι στους δρόμους που σε αυτό το διάστημα και κατάλαβα ότι είναι θαυμάσιος λαός. انا ارتحت جدا نفسيا باليونان بس باليونان ما في شيء للاجئ ما في شيء انه مو يساعدوا فيه انه يتركوه بهمهم ما بيتركوه. Αισθανόμουν μια άνεση, κάτι καλό στην Ελλάδα, αλλά δυστυχώς η Ελλάδα δεν προσφέρεται απολύτως τίποτα. Ούτε προσφέρουν κάτι στο πρόσφυγα, ούτε και τον αφήνουν ήσυχο. Τουλάχιστον να βρει το δρόμο του. Άρα ουσιαστικά ο άνθρωπος βρίσκεται σε πλήρες αδιέξοδο αυτή τη στιγμή. Είναι موجود حاليا في طريق مسدود بشكل ما.
ما هو في عندنا احنا باعتقالاتنا على الله. Ναι, σύμφωνα λέει έτσι με τις θρησκευτικές διαλογίες μας, λέμε ότι άσε τον Θεό. Δηλαδή, ναι, συμφωνεί ότι είμαι σε αδιέξοδο, αλλά ξέρεις κάτι, εγώ έχω σηκώσει τα χέρια, αλλά δεν ξέρω ο Θεός τι θα κάνει.